Έντιμη κυρία Υπουργέ, κυρία και κύριε Βουλευτή, κύριοι Δήμαρχοι, αγαπητοί τιμόμενοι, κύριε Χερσόλερ, αγαπητοί φίλοι και συνάδελφοι. Σας καλωσορίζουμε στην Γενική Συνέλευση του Παγκύπριου Συνδέσμου Διευθυντών Ξενοδοχείου. Σήμερα θα αποτολμηθεί η ανασκόπηση της διαχρονικής συνεισφοράς των επαγγελματιών διευθυντών στην ανάπτυξη του τουρισμού της Κύπρου. Απότερος στόχος του ΠΑΣΙΔΙΞΕ ήταν και παραμένει η εθνική βελτίωση του εθνικού τουρισμού, όπως βεβαίως και η βελτίωση των συνθηκών εργασίας και εργοδότησης του τομέα. Θα δράξουμε την ευκαιρία να αποτυπώσουμε τις, κατά την κρίση μας, 7 αξιώσεις για αναβάθμιση του τουριστικού κλάδου. Πρώτα, μια ιστορική αναδρομή. Κεφαλαιώδες ήταν η συνδρομή των διευθυντών από φύτων ξενοδοχειακών σχολών, όταν ο τουρισμός βρισκόταν σε στάδιο ανασυγκρότησης μετά το 1974. Χωρίς τους επαγγελματίες, θα ήταν αδύνατο να καρποφορήσουν οι τουριστικές επενδύσεις. Αυτοί έθεσαν, καθηκόντως βεβαίως, γερά θεμέλια επιτυχίας. Ήταν συνεπώς η κινητήρια δύναμη της ραγδαίας ανάπτυξης της κυπριακής οικονομίας. Γεγονός που πρέπει να τύχει αναγνώρισης. Τη δεκαετία του 80 οι προοπτικές περαιτέρω ανάπτυξης του τουρισμού ήταν ευμενέστερες και λίγο απήχαμε από την καθιέρωση της Κύπρου ως ένα ελκυστικό ποιοτικό τουρισμό. Η στιγμιαία τουριστική υπεζήτηση προσέλκυσε επενδυτές αμφιλεγόμενης νοοτροπίας και τουριστικής συνείδησης, που κύριο στόχο είχαν το εύκολο κέρδος. Γεγονός που τελικά ζήμιωσε τον τουρισμό. Ταυτόχρονα οι κυβερνώντες επέλεξαν ή κάποιοι το επεδίωξαν, αφού μας βρήκαν βολικά αδαείς, να μετατρέψουν την Κύπρο σε δίθεν χρηματοπιστωτικό παράδεισο, για να προσελκύσουν ξένα κεφάλαια. Αυτή η απόφαση επέδρασε καταλυτικά στον τουρισμό, όπως και σε όλη την οικονομία, από τα αποτελέσματα της οποίας υποφέρουμε σήμερα τα πάνδυνα. Η βιωσιμότητα των τουριστικών επενδύσεων τέθηκε σε κίνδυνο, γιατί αύξησε επικίνδυνα το κόστος δανεισμού. Υπήρχε πληθώρα εύκολου χρήματος για όποιον ήθελε να χτίσει, νόμιμα ή παράνομα, όμως με απαράδεκτα ψηλό κόστος δανεισμού. Επιτόκιο με 5 και 10% ψηλότερο κόστος οδηγούσαν σε ανάλογες εκπτώσεις στην ποιότητα. Χωρίς διορατική κρατική πολιτική, χωρίς σαφές πλάνο και χωρίς πλήρη αντίληψη του διεθνούς ανταγωνισμού, πιθανώς και χωρίς ψηλό επίπεδο διεύθυνσης και ηγεσίας, μάλλον ακολουθούσαμε εξωπίσω τις εξελίξεις παρά τις καθαρίζαμε. Δεν άρχισαν οι μειώσεις των πληρωτήτων, των τιμών και των εισόδων, που με τη σειρά τους μείωναν το επίπεδο υπηρεσιών σε ένα φαύλο κύκλο ποιοτικής οπισθοδρόμησης. Όσο στένευαν τα όρια επικερδότητας και αποπληρωμής των δανείων, τόσο ζόφρονη η φιλοξενία μας, τόσο εμφανέστερα γίνονταν σημάδια αρνητικής μετατόπισης της τουριστικής νοοτροπίας. Ανασκοπώντας λοιπόν το παρελθόν, φαίνεται πως το μεγαλύτερο μέρος ευθύνης στην αποδόμηση του εθνικού τουρισμού το έχουν οι συστημικοί και δανειοδοτικοί παράγοντες. Οι κρατικοί φορείς δεν ανταποκρίνονταν στην πρόκληση να παράγουν διορατική πολιτική και στρατηγική, ούτε να καθοδηγούν ή να υλοποιούν ζωτικής σημασίας έργα. Εν τη αδυναμία τους, έβρισκα διέξοδο στα χαρτίρια προς τους οικονομικούς και τοπικίστικους παράγοντες, δημιουργώντας μια μεπτή σχέση αλληλεξάρτητης. Κανείς πλέον δεν είχε τη βούληση να θέσει ψηλά ποιοτικά κριτήρια. Αντί για αιχμική τουριστική πολιτική, παράγεται μικροπρεπής και αναποτελεσματική εξυπηρέτηση. Η εποπτεύουσα αρχή αρκείτο σε άγωνη επιθεώρηση και τυπική αδειοδότηση. Ενίοτε επιφορτιζόταν με τη διαχείριση κρίσεων για αναστροφή του αρνητικού κλίματος. Σταθερά ίσχυε η αντίδραση στα γεγονότα παρά η επιδραστική θεώρηση. Ο ρόλος των συντεχνιών ήταν καταλυτικός στην κάθοδο του τουρισμού. Η τεχνητή έλλειψη ποιοτικού και έμπειρου προσωπικού που δημιουργήθηκε την περίοδο της μεγάλης ανάπτυξης προξένησε συγκριτικά τη μεγαλύτερη ζημιά στην τουριστική ποιότητα. Η ζημιά στην νοοτροπία εργοδότησης είναι κραυγαλαία, όπως και η άδικη πολιτική απασχόληση σε κάποιες μεμονωμένες ευτυχώς ξενοδοχειακές επιχειρήσεις. Η ελλειπή στελέχωση επέφερε μείωση εισοδημάτων και πτώση των ποιοτικών υπηρεσιών. Κύριο επακόλουθο της νέας τάξης πραγμάτων ήταν η αισθητή μείωση της αξίας του επαγγέλματος. Αναπόφευκτα υπήρθε μείωση του πακέτου απολαβών. Αντί για λαμπρή καριέρα, βρεθήκαμε εξαήμεροι κοινοπληρωμένοι απλοί διαχειριστές λειτουργία, παρά τις όποιες σπουδές είχαμε κάνει. Καταληκτικά, η έλλειψη ικανών στελεχών έχει ουσιαστικό αντίκτυπο στην αξία των διευθυντών, καθότι χωρίς δυνατή ομάδα δύσκολα επιτυχάνουν τα αποτελέσματα.
η αξία και σημασία της θέσης των διευθυντών έχει πέραν πάσης αμφιβολίας διαβολή. Ποια ήταν η ευθύνη των επαγγελματιών? Δεν υπάρχει αμφιβολία πως υπάρχουν σημαντικές ευθύνες για αυτά που έγιναν, για αυτά που αφήνονται να γίνονται, αλλά κυριότερα για αυτά που δεν έγιναν. Τι είναι αυτά? Αποδεχόμασταν κακές και ετεροχρονισμένες αποφάσεις και δράσεις με ελαφριά καρδία, χωρίς να απαιτούμε σοφότερη τουριστική πολιτική. Μέναμε απαθείς και δεν αναστρέψαμε τον καταστροφικό προστατευτισμό στην εργασιακή πολιτική. Δεν πείσαμε για την ανάγκη στοχευμένης και ποσοστωμένης εισαγωγής έμπειρου και καταρτισμένου αλλοδαπού προσωπικού για κάλυψη της αλματώδους ζήτησης, και αναφέρουμε στην περίοδο πριν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επίσης, φέρουμε ευθύνη για τη μετέπειτα ανεξέλεκτη εισαγωγή κάθε κοπής μέτρου προσωπικού που ελάχιστα συνδράμει στην ποιότητα των υπηρεσιών μας. Δεν επιμέναμε επίσης για ψηλότερα ποιοτικά πρότυπα και κριτήρια ως απάντηση στον ανταγωνισμό. Ακόμα και σήμερα εναπόκειται στην επαγγελματική συνείδηση του καθενός. Δεν αναδείξαμε την ληστρική και ανεξέλεκτη δανειοδοτική πολιτική των τραπεζών που έφερε καταστροφικά αποτελέσματα στην αξία του τουρισμού μας. Τέλος, δεν πείσαμε τους επιχειρηματίες ξενοδόχους πως δεν αρκεί μονάχα το λόμπι για προνομιακή μεταχείριση, αλλά χρειάζεται παράλληλα τουριστική συνείδηση και κοινωνική ευθύνη. Η αρνητική μετατόπιση που παρουσιάστηκε στην αξία και στον ρόλο των διευθυντών ήταν αποτέλεσμα και της ατολμίας μας για ενεργότερη εμπλοκή στη διαδικασία λήψης αποφάσεων, αλλά και στον έλεγχο των τεχτερωμένων και της εξουσίας. Δεν αναδείξαμε επίσης την ανάγκη βελτίωσης του ανθρώπινου κεφαλαίου στην ολότητά του, περιλαμβανομένων και ημών, των συστημικών φορέων και των ίδιων των επιχειρηματιών. Δεν πετύχαμε από κοινού ξενοδόχοι επιχειρηματίες και ξενοδόχοι διευθυντές να εργαστούμε για βελτίωση της εικόνας, της αξίας και της επιρροής μας, για ευμενέστερες συνθήκες επιχειρηματικότητας, αλλά και ευμενέστερες συνθήκες απασχόλησης. Θεωρούμε ότι είναι διπλή η αποστολή των επαγγελματιών. Πρώτη στα αποστολή βεβαίως είναι η άψογη και επιτυχημένη λειτουργία των ξενοδοχειακών μονάδων. Αυτός είναι ο κύριος τομέας ευθύνης και το σημείο επιμέτρησης της επιτυχίας της. Έχουμε όμως παράλληλα αποστολή να συνδράμουμε ουσιαστικά για καθοδήγηση και έλεγχο στα τεκτενόμενα του τουρισμού. Πώς μπορεί να συνδράμουμε ενεργητικότερα? Να μεριμνήσουμε και εμείς να παίρνει ο τουρισμός το μερίδιο που δικαιούται, όσο μεγαλύτερος ίσως τομέας οικονομίας και απασχόλησης, χωρίς μεσοβέζικες λύσεις και χωρίς ημίμετρα. Να πιστεί το χρηματοπιστωτικό σύστημα να βελτιώσει τις συνθήκες χρηματοδότησης, τουλάχιστον στα ίδια επίπεδα που έχουν οι διεθνείς ανταγωνιστές μας. Να παρωθηθούν οι φορείς του τουρισμού να εγκύψουν με τη δέουσα σοβαρότητα στην τεράστια πρόκληση αναχέτησης της εποχικότητας αλλά και της έλλειψης ταυτότητας. Παράλληλα, να επιτύχουν ακόμα περισσότερα σε θέματα προσβασιμότητας, αποτελεσματικότητας και καθιέρωσης επιτέλους ψηλών ποιοτικών κριτηρίων. Να διορθωθούν οι χτυπητές αδυναμίες στη ρύθμιση της αγοράς εργασίας στον τουρισμό. Να συνδράμουμε στην προσέλκυση ικανών στελεχών από άλλους τομείς της οικονομίας, ώστε να μειωθεί η καλπάζουσα ανεργία στην πατρίδα της. Να επιτύχουμε τέλος, όπως λαμβάνεται εξίσου σοβαρά και έγκαιρα, η άποψη των διευθυντών μαζί με τις απόψεις των υπολείπων συντελεστών. Είναι πλέον καιρός ως επαγγελματίες του τουρισμού να υψώσουμε ανάστημα με απέτηση την βελτίωση των όποιων κακώς έχουν. Και βεβαίως να ζητηθεί ορθολογιστικότερη συνδρομή από τους εξωτουριστικούς αρμόδιους, μη εξαιρουμένων και των τοπικών αρχών. Να απαιτηθεί η βελτίωση της εμπλουτιστικής υποδομής για ευμενέστερες συνθήκες τουριστικής ανάπτυξης, όπως μεταξύ άλλων βελτιστοποίηση των τουριστικών πολεοδομικών ζωνών, αυτοπρολογική συγκοινωνία και επαρκής χώρους ελλημερισμού με συγκαταβατικό κόστος κατασκευής, αξιοποίηση του θαλάσσιου και υποθαλάσσιου χώρου, ποιοτική αναβάθμιση στις παραλίες μας, δημιουργία ουσιαστικής, ποδηλατικής και περιπατητικής υποδομής στην πανέμορφη ύπαιθρό μας, επίλυση προβλημάτων έγκαιρης θεώρησης διαβατηρίων από τρίτες χώρες, ανάδειξη όλου του αποκλειστικά εγχώριου, έμψυχου, φυσικού και ιστορικού πλούτου. Τα όποια πρόσφατα θετικά επιτεύγματα, όπως η αύξηση των πτήσεων από 2 ρωσικά αεροδρόμια, είναι βέβαια αξιαπαίρετα. Όμως ο αντισόλυτος διεθνής ανταγωνισμός δεν κερδίζεται με περιστασιακά έργα ή με υπεραπούστευση των δεδομένων. Έχουμε υποχρέωση ως επαγγελματίες
να αξιώσουμε από κράτος και φορείς να πάψουν να αντιμετωπίζουν τον τουρισμό ως πάρεργο. Κυρίες και κύριοι, ανακεφαλαιώνοντας τις θέσεις μας, καταθέτουμε επιγραμματικά τις απόψεις μας υπομορφή μανιφέστου 7 αξιώσεων για τουριστική διεκδικητικότητα. Η επιδίωξή μας είναι η άσκηση πίεσης ενάντια σε όσους εξωγενείς παραμιλούν τον τουρισμό και η αντίδραση κατά της αναποτελεσματικότητας και μέτριας νοοτροπίας των εντός των τυχών παραγόντων. Πρώτον, αξιούμε προνομιακή μεταχείριση του τουρισμού στην εκτελεστική εξουσία. Απαιτείται προτεραιοποίηση του τουρισμού. Ο τουρισμός δεν μπορεί να αποτελεί πάρεργο ενός τετραπύρινου Υπουργείου. Προτείνεται, αν το θέλετε, μετεξέλιξη ενός Υπουργείου σε Υπουργείο Ανάπτυξης, όπου ο τουρισμός θα έχει κορυφαία προτεραιότητα. Μέχρι τότε, ας του χάνει τουλάχιστον προνομιακής μεταχείρισης στην υπάρχουσα δομή εξουσίας. Δεύτερον, αξιούμε επαρκή συμμετοχή των επαγγελματιών στην Υποπτική Αρχή. Απαιτείται ορθολογιστικότερη σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου του ΚΟΤ, με πλειοψηφική συμμετοχή επαγγελματιών του τουρισμού. Επιπλέον, διεκδικούμε συμμετοχή των επαγγελματιών σε διαβουλευτικές εκπροσωπήσεις. Η σύνθεση επιχειρηματικότητας και επαγγελματισμού μόνο όφελος μπορεί να έχει. Τρίτον, αξιούμε εξορθολογισμό της χρηματοπιστωτικής πολιτικής. Απαιτούνται άμεση βελτίωση της τερατώδους τρέβλωσης των χρηματοπιστωτικών δεδομένων, όχι μόνο στον τουριστικό τομέα, αλλά σε όλο το φάσμα της οικονομίας. Ο τουρισμός, σαν εξαγωγικός τομέας, χρειάζεται ευμενέστερους όρους χρηματοδότησης, ώστε να επιχειρεί επιτυχώς τον διεθνή τουριστικό ανταγωνισμό. Τέταρτο, αξιούμε διευρυμένη επιστημονικότητα και καθιέρωση υψηλών προτύπων. Απαιτείται η εφαρμογή υψηλών ποιοτικών κριτηρίων στους σχεδιασμούς και στην τουριστική υλοποίηση. Απαιτείται η καθιέρωση υψηλών προτύπων ποιότητας για να καταστεί ο εθνικός τουρισμός ασυναγώνιστος. Επιπλέον, απαιτείται ψηλή τουριστική συνείδηση και όχι απλά θεωρητική τεχνογνωσία. Πέμπτο, αξιούμε τερματισμό του ετεροχρονισμού και των ημιμέτρων σε ζωτικά ζητήματα τουρισμού. Απαιτείται εξάλληψη των αιτιάσεων της καθυστέρησης, της αναβλητικότητας και της ετεροχρονισμένης δράσης, ειδικά σε θέματα ζωτικής σημασίας. Απαιτείται να σταματήσει η πρακτική των ημιμέτρων τελευταίας στιγμής, που πρακτικά δεν επιφέρουν ουσιαστικό αποτέλεσμα, παρά να κατηγορείται εκ των υστέρων τομέας για ελλειπή ευαισθησία. Προτείνονται ανοιχτές ακροάσεις, αν θέλετε, για δημόσιο έλεγχο επιτυχίας των καθήλια αρμοδίων από ομάδα επαγγελματιών τεχνοκράτων. Έκτον, αξιούμε βελτίωση της απασχόλησης, της εργοδοσίας και της εργοδοσίας. Απαιτείται βελτίωση του επίπεδου προτύπων εργασίας και νοοτροπίας των εργαζομένων. Παράλληλα, απαιτείται βελτίωση της φιλοσοφίας και των συνθηκών εργοδότησης εκ μέρους μερίδας εργοδοτών. Προτείνεται κοινή δράση για βελτίωση για αμφότερους άξονες απασχόλησης. Η μέτρια εργοδοσία, κυρίες και κύριοι, είναι εξίσου βλαβερή όσο και η μέτρια εργαζόμενη. Έβδομον, αξιούμε θετική μετατόπιση παραδείγματος στην νοοτροπία διακυβέρνησης. Αυτό είναι κάσος μπέλη ενάντια στην ισχύουσα μέτρια τουριστική ευρύτερη νοοτροπία. Μια χώρα που βρέθηκε στα τάρταρα λόγω ακριβώς της ανάξιας διαχείρισης προνομίων, εξέτρεψε μια επικίνδυνη λαθάνουσα νοοτροπία. Απαιτούμε άμεση μετατόπιση παραδείγματος στην ευρύτερη τουριστική και οικονομική συνείδηση. Προτείνεται θεσμοθέτηση της φιλοξενίας σαν κύριο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα ως ποιοτικό κριτήριο ετήσιας αδειοδότησης, είτε αρέσει στους μέτριους είτε όχι. Προτείνεται επίσης η θεσμοθέτηση της Κύπριας φιλοξενίας ως εθνική πολιτική τουρισμού. Η υλοποίηση των 7 αξιώσεων υπέρ της βελτίωσης του κυπριακού τουρισμού αποτελεί ή μπορεί να αποτελέσει την απαρχή για αλλαγή και προόδο όσων ασχολούμαστε με τον τουρισμό. Έτσι, θα τεθούν γερές βάσεις για ευίωνο και αισιόδοξο μέλλον για την ορέτα του τουρισμού. Θα κλείσω με ευχαριστίες αλλά και με κάποιες παρακλήσεις. Πρώτα, επιθυμούμε να εκφράσουμε την ευχή, όπως το Υπουργείο Τουρισμού, το Υπουργείο μας, να μας δίνει έστω και εθιμοτυπική σημασία, κάτι που ήταν αυτονόητο στο παρελθόν. Η παράκληση μας δίνεται γιατί πιστεύουμε πως έχουμε τη δυνατότητα να συνεισφέρουμε στους σχεδιασμούς που αφορούν τον τουρισμό. Εκφράζουμε επίσης την ευχή, όπως και η Βουλή των Αντιπροσώπων μας δίνει την ευκαιρία, έστω και από καιρούς καιρό, να εκφράσουμε τις δικές μας απόψεις σε θέματα τουρισμού.
Ευχόμαστε στο πρόσφατα διοριστέν Συμβούλιο του Κυπριακού Οργανισμού Τουρισμού, όπως μπορέσει να επιτύχει στη δέσμευση της σημερινής κυβέρνησης για εξυγχρονισμό θεσμών και αξιών και όχι απλά να κάνει διαχείριση ενός κατά τα άλλα ελλειπή τουριστικού προϋπολογισμού. Και κλείνοντας, εκφράζουμε τις ευχαριστίες μας εκ μέρους όλου του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου, στη Γραμματεία και στο ΚΕΒΕ για τις πολύτιμες υπηρεσίες τους. Ευχαριστούμε τους επιχειρηματικούς συνδέσμους ΠΑΣΙΞΕ και ΣΤΕΚ για τις ενέργειες τους προς το γενικό όφελο του κλάδου μας. Επιχειρηματίες και επαγγελματίες μπορεί να γίνουν ομάδα που κερδίσει. Ευχαριστούμε τον ΑΚΤΑ και όλους τους τουριστικούς συνδέσμους, CSTI, Σύνδεσμο Τουρισμού Ειδικών Ενδιαφερόντων, Φορέας Τουρισμού Υγείας και τους υπόλοιπους και όσους επιδιώκουν την τουριστική ποιότητα και ανάπτυξη. Ευχαριστίες και προς την ΑΝΑΔ για την βελτιωμένη αντιμετώπιση των τουριστικών προγραμμάτων. Ευχαριστούμε όλους όσους εργάζονται και τιμούν το σύνδεσμό μας. Ευχαριστούμε τους εκλεκτούς χορηγούς του συνδέσμου μας για την οικονομική του στήριξη. Τέλος, θερμές ευχαριστίες προς όλα τα ενεργά μέλη και τους επαγγελματίες που παρίστανται και μας ευσυχώνουν. Σας ευχαριστώ.